Μιας και μιλάμε για φαγητό και επειδή φίλες και φίλοι, Ναι. δεν πειράζει αυτό, ναι. Μιας και μιλάμε για φαγητό Ναι. και επειδή όλοι μας Πέσαν γενικότερα όλα. Δεν πειράζει. έχουμε κάποια θεματάκια ή ενδυνάμει θεματάκια σε ό,τι Ναι. έχει να κάνει με τις στομαχικές μας διαταραχές ή με κάποια θέματα που έχουν να κάνουν με Τη δυσανεξία. τη δυσανεξία. Μεγάλη ιστορία, μεγάλο κεφάλαιο ανοίγει τώρα εσύ με αυτό. Εγώ με την ποδιά θα μιλάω. Η Ναι, αλήθεια είναι πως είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι και τυχεροί γιατί έχουμε κοντά μας και τα διαγνωστικά κέντρα Biomedigen. Και αυτό έχει πολύ μεγάλη αξία που λέω. Βέβαια. Ιδιαίτερα στο κομμάτι της υγείας. Γιατί πολλοί από εμάς δεν προσέχουμε όσο θα έπρεπε και θέλουμε γενικότερα ανθρώπους να μας υπενθυμίζουν και τις εξετάσεις που πρέπει να κάνουμε. Από εκεί και έπειτα όμως το κομμάτι της διατροφής γενικότερα, εκεί και αν δεν είμαστε προσεκτικοί, ενώ έχουμε το μεσογειακό μοντέλο στο μυαλό μας και γενικότερα τη διατροφή, κάπου χρειαζόμαστε μια περισσότερη βοήθεια από εξειδικευμένους ανθρώπους. Ακούστε τώρα, και επειδή τα Biomedigen τα έχουμε συνήθως στο μυαλό μας ως ένα κέντρο υψηλών ιατρικών υπηρεσιών και όχι μόνο και εξετάσεων μικροβιολογικών και βιοπαθολογικών κτλ. Αυτή τη φορά τα Biomedigen μέσω της εκπομπής μας έρχονται να επικοινωνήσουν μια εξαιρετική πρόταση. Μια πρόταση που έχει να κάνει αποκλειστικά με την υγεία μας, με το στομάχι μας, με τη διατροφή μας, αλλά και τέλος με το κομμάτι της ασφαλούς απώλειας των κιλών που μπορεί να έχουμε πάρει τα τελευταία χρόνια και δεν μπορούμε να τα αποβάλουμε με τίποτα. Υπάρχει λοιπόν μια πολύ συγκεκριμένη αιματολογική εξέταση, ένα τεστ ανίχνευσης της δυσανεξίας στο στομαχάκι μας. Είναι πολύ σημαντικό γιατί υπάρχει εξειδικευμένο τμήμα διατροφής και διαιτολογίας το οποίο μπορεί να μας βοηθήσει να ανακαλύψουμε ό,τι μπορεί να συμβαίνει. Γιατί εμείς μπορεί κάτι να νιώθουμε, αλλά δεν ξέρουμε τι είναι. Άρα, μόνο οι ειδικοί μπορούν να το βρουν, να το εντοπίσουν και να γίνει η ζωή μας καλύτερη και ποιοτικότερη. Γιατί έχει πολύ μεγάλη αξία. Πάμε να συναντήσουμε την κυρία Δέσποινα Σπανάκη, η οποία είναι το αρμόδιο πρόσωπο, το κατάλληλο πρόσωπο, προκειμένου να μας εξηγήσει όλο αυτό που σας συζητάμε και να πάρετε τις σκέψεις και να κάνετε κι εσείς την εξέταση αυτή, την οποία θα την κλείσω να την κάνω την επόμενη εβδομάδα. Κλείσε και μια για μένα. Πάμε. Να τα δούμε όλα. Τα διαγνωστικά κέντρα Biomedigen μας βοηθούν να υιοθετήσουμε υγιεινά διατροφικά πρότυπα και να αποφύγουμε ό,τι βλάπτει τον εκάστοτε οργανισμό. Μετά την εορταστική περίοδο, επανερχόμαστε στο ισορροπημένο βάρος μέσω της συνηθισμένης διατροφικής μας ρουτίνας και δεν προβαίνουμε σε ακραίες δίαιτες. Το σημαντικότερο λάθος που κάνουν πολλοί άνθρωποι μετά τις γιορτές είναι αυτό που λένε μια δίαιτα αποτοξίνωσης. Ουσιαστικά σίγουρα όλοι έχουμε πέσει σε αυτή την παγίδα του να φάμε λίγο παραπάνω τις γιορτές, να κάνουμε κάποιες υπερβολές σε γιορτινά τραπέζια, τα ασταλίες. Το πιο σημαντικό όμως είναι να το ξεχάσουμε αυτό και να επανέλθουμε σε ένα σωστό ισορροπημένο τρόπο διατροφής, χωρίς να καταφύγουμε σε ακραίες και στερητικές δίαιτες που θα στερήσουν από τον οργανισμό μας όλα τα απαραίτητα θρεπτικά συστατικά πρώτον. Δεύτερον, ναι, μεν μπορεί να βοηθήσουν τη ζυγαριά να κατέβει, όμως ουσιαστικά θα χάσουμε μυϊκή μάζα, θα χάσουμε υγρά και βασικά συστατικά του οργανισμού μας. Και το πιθανότερο είναι αυτά τα κιλά κάποια στιγμή να τα ξαναπάρουμε πίσω και ίσως και περισσότερα. Οπότε ουσιαστικά πρέπει να υιοθετήσουμε υγιεινά πρότυπα διατροφής, αυτό είναι το κλειδί για να έχουμε ένα καλύτερο αποτέλεσμα. Το πιο γνωστό και σωστό για μένα πρότυπο σωστής διατροφής είναι η μεσογειακή διατροφή. Συνιστά καθημερινή κατανάλωση ελαιολάδου, ψηλή κατανάλωση φρούτων, λαχανικών, οσπρίων, δημητριακών, μέτρια κατανάλωση ψαριών πουλερικών, χαμηλή κατανάλωση κόκκινου κρέατος και ζωικών λιπών. Και σίγουρα κάνα κρασάκι, κόκκινο κρασί, κάνει καλό στην καρδιά μας και έχει αντιοξειδωτική δράση και συν την άσκηση που προαναφέραμε ότι είναι πολύ σημαντική. Είναι αναγνωρισμένο άλλωστε από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας ως πρότυπο ιδανικό πρόγραμμα διατροφής. Συχνά όμως παρατηρούμε το φαινόμενο ότι κάποιοι άνθρωποι ενώ μπορεί να υιοθετούν κάποιο υγιεινό πρόγραμμα διατροφής και ενώ μπορεί να ακολουθούν μια υγιεινή διατροφή, δεν μπορούν να χάσουν βάρος και ταυτόχρονα υποφέρουν από διάφορα προβλήματα, γαστρεντερολογικά, νευρολογικά, διαταραχές και νόσεις, αδυναμία, κόπωση. Πού μπορεί να οφείλεται όμως αυτό? Ένα από τα συχνότερα αίτια μπορεί να είναι η τροφική δυσανεξία. Ουσιαστικά η τροφική δυσανεξία είναι μια κατάσταση κατά την οποία ο οργανισμός δεν μπορεί να μεταβολήσει και να αφομοιώσει σωστά τα θρεπτικά συστατικά των τροφών, με αποτέλεσμα να ενεργοποιούνται αμυντικοί μηχανισμοί
και να εκδηλώνει ο οργανισμός διάφορα συμπτώματα και ουσιαστικά είναι ένα πρόβλημα που πρέπει να λυθεί. Ο καλύτερος τρόπος για την διάγνωση μιας τροφικής δυσανεξίας είναι το τεστ δυσανεξίας που πραγματοποιείται στα διαγνωστικά κέντρα Biomedigen. Η τροφική δυσανεξία οφείλεται σε υπερκατανάλωση κάποιων τροφών με αποτέλεσμα να υπερφορτώνεται ο μηχανισμός μεταβολισμού και πέψης των τροφών αυτών και να μην μπορούν να μεταβολιστούν σωστά, να μην μπορούν να αφομοιωθούν σωστά, μένοντας στο έντερο και δημιουργώντας γαστρολογικά προβλήματα, εναπόθεση λίπους και άλλα ποικίλα προβλήματα οργανικά και ψυχοσωματικά. Στα διαγνωστικά κέντρα Biomedigen πραγματοποιείται το τεστ τροφικής δυσανεξίας που ουσιαστικά μπορεί να ανιχνεύσει και να εντοπίσει τις τροφές αυτές που δεν μπορεί να μεταβολήσει ο οργανισμός και βάσει των αποτελεσμάτων αυτών πρέπει να αποβάλουμε αυτές τις τροφές για κάποιο διάστημα από τη διατροφή μας και στη συνέχεια να επανεντάξουμε σταδιακά. Ουσιαστικά γίνεται με τη λήψη αίματος, μετράει την άνοδο των αμινοσφαιρινών IgE. Φανταστείτε σαν να έχουμε μία λήψη αίματος, το αίμα διαχωρίζεται σε ειδικό kit που υπάρχουν τα συστατικά των τροφίμων και παρακολουθούμε μέσα από μικροσκόπιο και τα κατάλληλα μηχανήματα από εξειδικευμένο προσωπικό με τις αντιδράσεις που υπάρχουν στα συστατικά αυτά. Ουσιαστικά βρίσκουμε ποιες τροφές είναι αυτές τελικά που δεν μπορεί να μεταβολήσει σωστά ο οργανισμός μας και σε τι βαθμό. Βάσει αυτών των αποτελεσμάτων μετά ακολουθείτε την κατάλληλη συμβουλευτική διατροφική κατεύθυνση ώστε να έχουμε τα καλύτερα ιδανικά αποτελέσματα. Χρόνια υπάρχει μια σύγχυση και κάποιοι άνθρωποι πιστεύουν ότι έχουν τροφική δυσανεξία ενώ μπορεί να έχουν κάτι άλλο και αντίστοιχα υπάρχουν άνθρωποι που ενώ έχουν τροφική δυσανεξία νομίζουν ότι υποφέρουν από κάποια άλλη πάθηση με αποτέλεσμα να μην αντιμετωπίζεται εν τέλει το πρόβλημα και να διαιωνίζονται τα συμπτώματα χωρίς να υπάρχει ουσιαστική λύση. Λαμβάνοντας υπόψη τα αποτελέσματα του τεστ και αφαιρώντας αυτές τις δυσανεκτικές τροφές για τον κάθε άνθρωπο, μπορούμε να έχουμε το κατάλληλο εργαλείο για να φτιάξουμε το εξατομικευμένο για αυτόν διαιτολόγιο που ταιριάζει απόλυτα στις δικές του ανάγκες και στο δικό του οργανισμό, ώστε να έχουμε τα καλύτερα δυνατά αποτελέσματα που αφορά τον κάθε οργανισμό και μόνο. Ο οργανισμός είναι διαφορετικός, έχει διαφορετική σύσταση πάνω απ' όλα, δηλαδή παίζει μεγάλο ρόλο τα κόκαλά του, τα υγρά που έχει, η μυϊκή του μάζα, ο λιπόδης ιστός, πρέπει να τα λάβουμε υπόψη όλα αυτά, ώστε να μπορέσουμε να έχουμε τη δική του εικόνα, ταυτόχρονα να γνωρίζουμε το κλινικό του προφίλ, γιατί μπορεί να πάσχει από κάποια νόσο και να πρέπει να το λάβουμε υπόψη, να έχει ζαχαροδιαβήτη για παράδειγμα, να έχει χολυστερίνη. Είναι παραμέτροι που σίγουρα πρέπει να λάβουμε υπόψη προχωρώντας σε μία διατροφή. Και επίσης, έχοντας και τα αποτελέσματα του τεστ, γνωρίζουμε ποιες τροφές εκείνος ο οργανισμός δεν μπορεί να μεταβολήσει, δεν μπορεί να τα αφομοιώσει και του προκαλούν παχυσαρκία συν άλλα προβλήματα. Οπότε έχω όλα τα εργαλεία για να μπορέσω να έχω για τον κάθε άνθρωπο ένα εξατομικευμένο πλάνο που αφορά εκείνον και μόνο και σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να ταιριάξει σε κάποιον άλλο. Το τεστ τροφικής δυσανεξίας γίνεται στα διαγνωστικά κέντρα Biomedigen που έχουν πολυετή εμπειρία στο χώρο από εξειδικευμένο προσωπικό, γιατρό και διατροφολόγο με τον κατάλληλο εξοπλισμό ώστε να έχετε στα χέρια σας μια ξεκάθαρη εικόνα του κλινικού σας προφίλ και ένα εργαλείο για τον διατροφολόγο σας για το κατάλληλο εξειδικευμένο πρόγραμμα που αφορά μόνο εσάς. Υιοθετώντας λοιπόν υγιεινά πρότυπα και αποφεύγοντας ό,τι βλάπτει τον οργανισμό μας, μπορούμε να ζήσουμε μια καλύτερη ζωή.